Ευρισκόμεθα στην Αλεξανδρούπολη. Ο μήνας είναι 31 Ιουλίου 1967. Παρέα μας είναι ο γυρεός εργάτης της Ποντιακής Λαογραφίας, ο αγαπητός και σεβαστός γέρον Κανδυλάπτης, ο οποίος τόσα έχει προσφέρει στην Ποντιακή Λαογραφία, στην Ποντιακή Ιστορία. Η Επιτροπή τιμώσα αυτόν από τα πρώτα χρόνια, τον ενέγραψε μεταξύ των μελών της. Πλήστε πάμπολε είναι σελίδες του Αρχείου Πόντου, στις οποίες είναι καταχωρημένες εργασίες του αγαπητού γέροντος του κυρίου Κανδυλάπτη. Και όχι μόνο το Αρχείο του Πόντου, αλλά και όλα τα ποντιακά έντυπα. Ο κύριος Κανδυλάπτης θα μας δώσει τον προφορικό λόγο της πατρίδος του Κιμισχανέ, της Αργυρουπόλεως δηλαδή, και συγκεκριμένος θα μας πει το ανέκδοτον «Ο φόβος του θανάτου», που είναι δημοσιευμένο στο Αρχείο του Πόντου, στο πρώτο τόμο, στην σελίδα 196 και 197. Ορίστε. Ένας άνθρωπος έτον πολλά, ατόσον πολλά εφοβούσουν των θάνατων, όντας ονομάτιζαν εμπροστά το θάνατος, έβεβεν και εχρύπκουσον. Όλον ιστερία ενούσε να πάει γυρίσει τον κόσμο και σ' όποιον τόπον και ονομάτιζαν θάνατον και κέσαν τα φία, εκεί να πάει κάθεται. Άρα εργίζεται πολλά πολιτείας και όλον ιστερία πήγε σε έναν πολιτεία, ετέρεσε ξάι ανθρώπου, θάνατον χιλένε και τα φία και βρίβουνταν. Α τότε ερώτησε έναν άνθρωπο, γιατί κιν εκεί ξάι τα φία. Αδάσον τόπον είπαν τον άνθρωπον, θάνατον και ξέρουμε και τα φία ντοήν. Μανάχα, όντας έρθε στο τέλος, το τέλος ίνωνος ανθρώπου, έρθε ένας άγγελος εκεί απάνω σωρακάν και κουείς εκείνον την αθαπέρ. Και εκείνος πατρεύει και πάει και άλλο ο οποίος κυκλώσκεται και τότε λέγουμε επαιδεύεν τώρα καν. Έθανεν, είπεν εκείνος, πεφογούσουν το θάνατον, άγγελον όντως θα έρθει και κουείς και μεν όσο θέτ ασκούς, εγώ άσον τόπο χειθάσκουμε. Άρα δέμα χρόνια και καιρούς και έσεν ο καιρός να αποδευαίνει και ατός το ρακάν, τεμέκ να αποθάνουν. Και έναν ημέρα, σίτε εξηρίουσουν απές έναν περπερίον, έσεν άγγελος και εκουήγησε να τον, και ατόσον περιγόρεσεν και φέγε να τον εξήριζεν και τα άλλο μέρος του προσώπου, την προσωπία του περπέτ, και έτεξεν και επαιδεύε το ρακάν. Ατόσον γλυκήν εν ο θάνατος. Σε ευχαριστούμε πολύ, αγαπητέ κύριε Κανδυλάπτη. Ευχαριστώ και εγώ πολύ ότι με ετοίμησε η Επιτροπή των Ποντιακών Μελετών για του κυρίου Λιανίδου. Ο πόθος μου τίποτε άλλο δεν είναι πώς να διασώσουμε την ιστορία και ολογραφία της πατρίδος. Αυτό πάντοτε σκέπτομαι, αυτό όριον έχω και λυπούμε πολύ ότι απαθώς μένουν σε πολλές διοργανώσεις ποντιακές, οι οποίες δεν συνεργάζονται και δεν συνεισφέρουν στο Αρχείο του Πόντου, το οποίο είναι θησαυρός κατ' εμέ